τουρκικούς στίχους, καθώς εκεί δεν τους αφήνουν τους Έλληνες. Δεν τους άφηναν ποτέ βασικά να ομιλούν τίποτε εκεί διάλεκτο και όσες φορές τη μιλούσαμε μας πέραν το κεφάλι. Τώρα θα συνεχίσουμε με την λέξη πεταλούδα. Πάρα πολλοί λένε ότι αυτή η λέξη δεν είναι ελληνική, ότι είναι, λέει, η αλβανική ή η αρβανιτική από το λούλε, όμως γράφει η Περίτα Αγαθανάση το εξής: Λύριον, το κρινάκι, λυρίδιον, προσέξτε, λυρίδιον, έχουμε μετατροπή του ενδιάμεσου ρο σε λάμδα, λυρίδιον, και όταν πλέον φτάνουμε στο λιλίδιον, έχουμε το λιλίδι ή το λουλούδι. Λέγεται και λούλουδο πιο ποιητικά. Πριν πω στην εις βάθος ανάλυση αυτής της λέξης, κάντε εγγραφή όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά και φυσικά like αν τα βίντεο αυτά που κάνω σας αρέσουν, και πάμε να δούμε ποια είναι η ακριβής ετυμολόγηση της λέξης πεταλούδα. Από πού λοιπόν προέρχεται και τι σχέση έχει ενδεχομένως με την Αλβανία ή με τα αρβανίτικα. Όπως λέγονται, πολύ πιθανό να πρόκειται για μια πελασγική λέξη, η οποία είναι πανάρχαια. Επαναλαμβάνω, πελασγική και όχι αλβανική, καθώς έχουμε αποδείξει ότι οι αλβανικοί πληθυσμοί έχουν μετακινηθεί προς τη Μεσόγειο και την Ελλάδα κάποια στιγμή ανάμεσα στον 5ο και τον 10ο αιώνα. Δεν είναι αυτόχθονες σε αυτή την περιοχή, έχουν έλθει από την Ασία, εξού και σκυπτάρ που σημαίνει αετός. Εντάξει, και με τους αετούς μόνο άνθρωποι οι οποίοι ζούσαν στην υποκαυκάσια περιοχή θα μπορούσαν να είχαν σχέση. Πέραν αυτού λοιπόν θα τα πούμε όλα στο μέλλον για την καταγωγή, πώς διαφοροποιούνται οι Αλβανοί με τους Αρβανίτες και με τους Πελασγούς, με τους Έλληνες. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά στο μέλλον, οπότε καταγραφή. Πετάνινη. Πάμε λοιπόν στη λέξη πεταλούδα. Πεταλούδα. Πάρα πολλοί κόσμος πιστεύω ότι η ετυμολόγηση είναι εύκολη. Δεν είναι. Πετάνινη. Απλώνω. Πλατύπτερη η πεταλούδα. Τα πουλιά και τα έντομα για να πετάξουν απλώνουν τα φτερά τους, μας γράφει η Περίτα. Πεταλούδα είναι νεότερη λέξη, οπότε όχι αρχαιοελληνική, ίσως από το πετά συν λούλουδα. Προσέξτε. Είναι λοιπόν από το πετώ και είναι και από το λουλούδι. Γιατί τι κάνει η πεταλούδα? Από λουλούδι σε λουλούδι πετάει. Κάτι ανάλογο θα μπορούσε να είναι και για τις μέλισσες να ισχύει. Πάλι 2 σίγμα, μέλισσα. Τι λέγαμε πριν? Μασαλία, Οδυσσέας, μέλισσα, ταρτισσός. Όλα αυτά πώς ταυτίζονται? Λοιπόν, πετά και λούλουδα. Πηγαίνει λοιπόν η πεταλούδα προς τα λουλούδια. Άρα πεταλούλουδα. Επειδή όμως οι Έλληνες νομοθέτες της γλώσσας ήταν πάντοτε σοφοί, σου λέει να πω την πεταλούδα πεταλούλουδα. Για ποιο να βάλω 2 λουλού. Αφήνω λοιπόν το ένα στην άκρη και κάνω τη λέξη από πεταλούλουδα πεταλούδα. Μπορεί λοιπόν να λέμε λουλούδι, αλλά η γλώσσα, γράφει η Περίτα, αγαπά το α περισσότερο. Γι' αυτό και δεν λέμε πεταλούδι, λέμε πεταλούδα. Το λούλουδο είναι πιο ποιητικό. Το λούλουδο ή λουλούδι εκ του λύριον, κρινάκι, και ακούστε τώρα πώς κάνει την ανάλυση. Λυρίδιον. Ακούστε, λιλίδιον. Όλα αυτά γιώτα, λιλίδι ή λουλούδι. Έχουμε λοιπόν στην αρχή την ύπαρξη του γιώτα και του γιώτα, τα οποία στη συνέχεια έχουν γίνει ου. Αυτό μπορεί να πήρε κάποια εκατοντάδες χρόνια. Και συνεχίζω. Κρίνος, εκ του κρίνο διαλέγω, διακρίνεται από τα άλλα λουλούδια, ως το εκλεκτότερον. Γι' αυτό και είχαμε και τον μύθο, γιατί μύθος είναι, του Ιησού. Η πεταλούδα που πετά στα εκλεκτά λούλουδα, τι πιο φυσικό όμως. Κατά άλλους, εκ του πετώ συν άλλη. Μας δίνει λοιπόν και μια δεύτερη ετυμολόγηση, η Περίτα, η οποία είναι εξής. Κατά άλλους λοιπόν, εκ του πετάω συν άλλη, όπου άλλη είναι η περιπλάνηση. Ίσως και να συνδέεται και με τη θάλασσα. Ίσως, άλλη. Λέω, απλώνεται και περιπλανιέται. Ακριβώς αυτό που κάνει και ο κόσμος όταν ταξιδεύει διαμέσου της θαλάσσης. Έτσι. Είναι μια μεγάλη περιπλάνηση. Οπότε, ίσως ηχητικά οι λέξεις als και η λέξη άλλη να έχουν κάποια συγγένεια, έστω και σαν έννοιες. Και συνεχίζουμε. Πεταλούδα, τι κάνει λοιπόν η πεταλούδα? Περιπλανιέται στα πέταλα των λουλουδιών. Γι' αυτό και λέμε και ροδοπέταλα. Έτσι, ροδοπέταλα. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίζω. Πού είχαμε μείνει? Πεταλούδα στα πέταλα των λουλουδιών. Ωραία. Στα πέταλα των λουλουδιών απλωθήσα. Αυτή είναι η δεύτερη τιμολόγηση που δίνει η Περίτα.
Επαναλαμβάνω, πεταλούδα, αυτή η οποία απλώνεται, η απλωθήσα, στα πέταλα των λουλουδιών. Έχει λοιπόν δύο ετυμολογήσεις. Το πέταλον και αυτό εκ του πετώ, δείτε τώρα τι κάνει. Το πέταλον, εκ του πετώ, πετάνημη που σημαίνει απλώνω, διότι το πέταλο τι κάνει, απλώνεται, ανοίγεται. Απίστευτο. Ακόμα και το πέταλον που μπαίνει κάτω από τις οπλές των υποειδών, απλώνεται με τα χτυπήματα του σιδερά. Πόσο καταπληκτική λοιπόν είναι αυτή η ελληνική γλώσσα. Τρελαίνομαι. Πέταλα στην αρχαιότητα ήταν και τα φύλλα των φυτών, οι αρχαίοι των αρχαίων, προσέξτε, οι αρχαίοι των αρχαίων. Αυτό σημαίνει πολύ πριν την πέτρα. Πριν το 1000 π.Χ. Μπορεί και πριν το 2000 π.Χ. Δείτε. Έγραφον εν πετάλης φυτών. Θα το πούμε στο μέλλον. Για ποιο λόγο το γράφει αυτό το έγραφον εν πετάλης φυτών. Είναι ξεκάθαρο. Πάμε. Έγραφαν λοιπόν σε φύλλα δέντρων. Γι' αυτό και σήμερα λέμε φύλλο χαρτί. Δώσ' μου ένα φύλλο χαρτί. Μέχρι σήμερα ακόμα, δεν έχει αλλάξει κάτι. Το φύλλο του τετραδίου ή του βιβλίου. Τα φοινίκια γράμματα λοιπόν, συμπεραίνει απίστευτα υπέρητα, ήταν γραμμένα σε φύλλα φοινίκος, όχι των φοινίκων, λέει υπερήτα. Ύλη, σε παρένθεση σύλλη, μάλλον παίρνει δασία μπροστά, δάσος, ξυλία, σέλματα, τα παντός είδους κατασκευάσματα εκ ξύλου. Μεταξύ αυτών και οι σελίδες. Σελίδες, οι οποίες είναι σήμερα πλέον οι γνωστές μας ξύλινες, αν το πούμε έτσι, πινακίδες, αλλά δεν είναι ξύλινες, γιατί κατάγονται από το ξύλο, αλλά παίρνουν μια ιδιάζουσα παράξενη νέα μορφή λόγω της εκβιομηχάνησης. Μην ξεχνάτε ότι και το λεγόμενο χαρτί υγεία, το οποίο κάθε άλλο παρά χαρτί υγείας είναι, δεν είναι χαρτί υγείας, είναι χαρτί ανθυγείας. Χαρτί ανθυγείας είναι. Λοιπόν, όπως και το χαρτί κουζίνας. Στο χαρτί κουζίνας δεν το πάνε χαρτί υγείας, το πάνε χαρτί κουζίνας. Ήταν λίγο πιο ευπρεπής η βιομηχανή, αλλά το χαρτί υγείας δεν θα πρέπει κανονικά να λέγεται χαρτί υγείας. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά την πεταλούδα. Έχει λοιπόν δύο ετυμολογήσεις. Η μία λοιπόν είναι από το πετώ συν το λουλούδι και η άλλη είναι από το πετώ συν άλλη, που είναι η περιπλάνησης όταν κάτι απλώνεται και περιπλανιέται. Εσείς φυσικά θα επιλέξετε ποια από τις δύο σας αρέσει περισσότερο. Εμένα και οι δύο μου κάνουν και οι δύο στέκουν, αν θέλετε, ετυμολογικά. Περιμένω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τι πιστεύετε. Καλησπέρα στην Ηλιάνα, τον Σούπερ Μάριο, τον Άλεξ και τον Ζήση, τον Γουλά. Καλησπέρα σε όλους. Όπως είπα και πριν, σήμερα το βράδυ, παιδιά, 22 και 30, θα έχουμε μια καταπληκτική εκπομπή. Ακόμα δεν έχω αποκαλύψει περί τίνος πρόκειται, αλλά από τον τίτλο έχετε ήδη καταλάβει το πόσο σοβαρή θα είναι αυτή η εκπομπή. Οπότε εγγραφή στο κανάλι, like και κουδουνάκι για τις 22 και 30 σήμερα. Αν προλάβω, που πιστεύω θα προλάβω, θα ανεβάσω ακόμα μία, αν όχι δύο ετυμολογήσεις. Μισό γιατί διακόπηκε η σύνδεση μου. Λοιπόν, έλεγα ότι οι περισσότερες ετυμολογήσεις, σαν και αυτή που κάναμε σήμερα, γεια σου Ηλιάνα μου, έστειλε λουρδάκι, πεταλούδα. Θα βρείτε τέρμα κάτω Ηλιάνα, εκεί που γράφει περιγραφή. Τέρμα κάτω λοιπόν υπάρχουν hashtags τα οποία αν πατήσετε πάνω, όλα τα hashtag είναι δικά μου, οπότε θα σας βγάλουν σε ακόμα περισσότερα βίντεο σαν το σημερινό. Αυτά προς το παρόν, τα λέμε σε λιγάκι. Να είστε όλοι καλά. Σας αφήνω. Γεια σας.